Ο ΑΔΜΙΕ είναι μια εταιρεία προσανατολισμένη στην ανάπτυξη. Έχει μπροστά του ένα φιλόδοξο και απαιτητικό πρόγραμμα, τη δημιουργία 25 γιγαβάτ νέου ηλεκτρικού χώρου στην κατεύθυνση της πράσινης μετάβασης, νέες διεθνείς διασυνδέσεις και δραστηριότητες. Το εκπαιδευτικό κέντρο φιλοδοξεί να παρέχει το εξειδικευμένο και υψηλά καταρτισμένο εργατικό δυναμικό που θα στηρίξει αυτή την ανάπτυξη. Το εκπαιδευτικό κέντρο θα βοηθήσει στη διατήρηση και αναβάθμιση της μοναδικής τεχνογνωσίας του ΑΔΜΙΕ, αλλά και στη μεταλαμβάνευσή της σε νέους εργαζομένους μέσω δομημένων και συστηματικών προγραμμάτων εκπαίδευσης. Θα δημιουργήσει έτσι μια νέα γενιά πιστοποιημένων τεχνικών για το σύστημα, Τα μαθήματα που γίνονται είναι μαθήματα κατάρτισης και ανάπτυξης δεξιοτήτων για τεχνίτες γραμμών, υποσταθμών προστασίας και χειριστών στους υποσταθμούς και τα kit του ΑΔΜΙΕ. Δίδεται εξειδικευμένη τεχνογνωσία, επαγγελματική κατάρτιση και μια σφαιρική εικόνα στη λειτουργία των υποσταθμών αυτών. Είναι πολύ σημαντικό που υλοποιείται αυτό το εκπαιδευτικό πρόγραμμα που ήταν όνειρο ετών. Επενδύουμε στην περιβαλλοντολογική ευαισθητοποίηση των αυριανών εργαζομένων, ώστε οι παρεμβάσεις μας να είναι φιλικές στο περιβάλλον και στον άνθρωπο. Το στίχημα για εμάς τους εκπαιδευτές είναι, τελειώνοντας η εκπαίδευση, οι εκπαιδευόμενοι να πάνε στους χώρους εργασίας και να αισθάνονται ασφαλείς και να γνωρίζουν το τι πρέπει να κάνουν. Σκοπός του εκπαιδευτικού προγράμματος είναι να εκπαιδεύσουμε σε θέματα που αφορούν τις γραμμές μεταφοράς ηλεκτρικής ενέργειας, όπως επίσης σε θέματα που αφορούν την υγεία και την ασφάλεια στην εργασία. Νομίζω ότι η εκπαίδευση είναι πάρα πολύ χρήσιμη για εμάς τους τεχνίτες. Η διεύθυνση εκπαίδευσης μας παρέχει όλα τα κατάλληλα εφόδια σχετικά με το αντικείμενο. Στόχος του εκπαιδευτικού κέντρου του ΑΔΜΙΕ είναι να αποτελέσει βασικό πυλώνα της τεχνικής επαγγελματικής κατάρτισης στη χώρα μας.